Όταν είχα κάνει ένα βιντεάκι που έλεγα πως οι ξένες είναι καλύτερες από τις Ελληνίδες, που έλεγα πως εκείνες που έχουν μεγαλώσει μεγάλα αρκούδα στους μείον 40 βαθμούς προσέχουν τον Έλληνα άντρα περισσότερο. Μετά το βίντεο αυτό, δεκάδες γυναίκες του Ανατολικού Μπλοκ ήθελαν να με γνωρίσουν από κοντά για μια βόλτα με την πούσα. Έτσι λοιπόν μπήκε στη ζωή μου η Λουτμίλα, ένα ουκρανικό υπερόπλο που με το ζόρι χωρούσε δικάβαλο πάνω στη μηχανή. Τα πόδια της έφταναν μέχρι κάτω την άσφαλτο. Όλα ήταν τέλεια στην αρχή. Φοβερή αίσθηση χιούμορ που με τα σπαστά ελληνικά της με έκανε να γελάω ακόμα περισσότερο. Τρομερή μαγείρισα, μου έφτιαχνε κάτι ουκρανικά φαγητά. Ένα που μου άρεσε πολύ ήταν σαν να ρουφάς ρυπαπά. Το σήκωνες με το χέρι σου έτσι στον αέρα, έπαινες από κάτω, είχε μια ζύμη απ' έξω και μέσα κοιμά. Και μου φώναζε η Λουτμίλα: δάκωσέ το και ρούφα το μπούσα. Δάκωνα εγώ και ρούφαγα, καλά μου παιδιά. Που να ξέρα πως αυτό ήταν ιονός για αργότερα. Στις 2 εβδομάδες κάτι πρόβλημα υπήρχε στο σπίτι που νίκιαζε η Λουτμίλα στη Νέα Σμύρνη. Εκεί στη συγκρούπης από κάτι κολλάδικα και μου ζήτησε αν μπορώ να τη φιλοξενήσω. Στις 25 μέρες η Λουτμίλα ήταν στεναχωρημένη γιατί το αφεντικό της δεν την είχε πληρώσει. Στις 40 μέρες η Λουτμίλα έψαχνε απεγνωσμένα να φέρει τον αδερφό της στην Ελλάδα γιατί τον είχαν καλέσει στον πόλεμο στην πρώτη γραμμή. Πήγα να της πω γιατί να έρθει στην Ελλάδα, να πάει να πολεμήσει. Αλλά αυτή η κουβέντα δεν κατέληξε καλά. Στις 60 μέρες, και αφού η Λουτμίλα από ιδανική γυναίκα κατέληξε να έχω έναν δαίμονα μέσα στο σπίτι που φώναζε και με έβριζε στα ουκρανικά κάθε φορά που τσακωνόμασταν, την έστειλα από εκεί που ήρθε. Μια εβδομάδα μετά η Λουτμίλα ανέβαζε φωτογραφίες από ξαπλώστρα γνωστού μαγαζιού στη Μύκονο με λεζάντα Sun is the only I need. Οφείλω λοιπόν σε όλες τις Ελληνίδες ένα συγγνώμη που σας σύγκρινα με τις ξένες. Μπορεί να έχετε 1000 στραβά, αλλά δεν θα μου φέρνατε ποτέ τον αδερφό σας στο λιποτάκτη παράνομα στη χώρα.